είναι δύο κορυφαία και ιστορικά σωματεία του ελληνικού αθλητισμού. Στην επιτραπέζια αντισφαίριση αποτελούν τις κατά τεκμήριο καλύτερες ελληνικές ομάδες των τελευταίων 3 ετών. Ο λόγος για τον Ολυμπιακό και τον Παναθηναϊκό, τον Παναθηναϊκό και τον Ολυμπιακό, για τους οποίους γνωρίζουμε εδώ και λίγες ώρες ότι την Τρίτη 25 Ιουνίου στις 7 θα αναμετρηθούν στον τελικό της Α1 Εθνικής Κατηγορίας Ανδρών με φόντο την κατάκτηση του τροπαίου για τη σεζόν 2023-2024. Τα εξαναβολής play-off για τις θέσεις 1 έως 4 έκαναν αρχή χθες 24 Ιουνίου στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας και στα ημιτελικά ο Ολυμπιακός κατέβαλε την ΑΕΚ και ο Παναθηναϊκός το Πέρα Αθηνών. Στη δεύτερη φορά μέσα στις 3 τελευταίες αγωνιστικές χρονιές που η Ελληνική Ομοσπονδία του Αθλήματος εφαρμόζει σύστημα με την έξτρα διαδικασία για την τελική κατάταξη, οι λεγόμενοι αιώνιοι αντίπαλοι συναντώνται ξανά στον τελικό. Την περίοδο 2021-22 στην ίδια αίθουσα είχε επικρατήσει με 3-1 Ολυμπιακός σε σπουδαίο μάτς από κάθε άποψη. Στο σήμερα και οι δύο ομάδες έχουν προσθέσει πλέον στο παλμαρέ τους από έναν ευρωπαϊκό τίτλο και διαθέτουν ρόστερ Champions League με παγκόσμιας κλάσης αθλητές. Αν υπολογίσουμε την άκρως ελκυστική εικόνα των δύο μεταξύ τους αγώνων στην κανονική διάρκεια, τότε δικαιούμαστε να περιμένουμε σούπερ θέαμα, έντονο συναγωνισμό και αγωνία, τη μεγαλύτερη ίσως αναμέτρηση όλων των εποχών στην πρώτη εθνική κατηγορία των ανδρών. Τα γεγονότα που τους αφορούν και προκάλεσαν αίσθηση φέτος είχαν αρχίσει πολύ πριν τα πεπραγμένα στο αγωνιστικό τραπέζι. Από τη μεταγραφική περίοδο του καλοκαιριού συγκεκριμένα, όταν ο Ολυμπιακός έκλεισε συμφωνία με το πρώην νούμερο 1 του κόσμου και κάτοχο διακρίσεων σε όλα τα μεγάλα ραντεβού, Γερμανό Δημήτρη Οφτσάροφ, και ο Παναθηναϊκός με τον Γάλλο 2 φορές πρωταθλητή Ευρώπης Εμμανουέλ Λεμπεσόν. Πρώτη φορά στην ελληνική Α1 ήρθαν να αγωνιστούν πρωταθλητές Ευρώπης του απλού ανδρών και αυτό από μόνο του αρκούσε για να δυσκολευτούν πολλοί φίλοι του αθλήματος να πιστέψουν αυτή την εξέλιξη. Προσθέστε τώρα ότι από τη μία πλευρά ο Ολυμπιακός κράτησε τον Κροάτι πρώην πρωταθλητή Ευρώπης στην κατηγορία έως 21 ετών Τόμισλαβ Πουκάρ και απέκτησε την δυνατότητα πλήρους αξιοποίησης του Γιάννη Σγουρόπουλου και του Γιώργου Σταματούρου, και από την άλλη ότι ο Παναθηναϊκός χρησιμοποίησε πρώτη φορά τον θρυλικό Παναγιώτη Γκιόνι και ανανέωσε με τους διεθνείς Κωνσταντίνο Κωνσταντινόπουλο, Κωνσταντίνο Αγγελάκη, και θα συνειδητοποιήσετε τις θαυμάσιες προϋποθέσεις που δημιουργήθηκαν για μια φανταχτερή παράσταση από τους καλύτερους του είδους. Ακολούθησαν το χειμώνα 2 εντυπωσιακά μεταξύ τους ντέρμπι και ίσως και να ξεπέρασαν τις προσδοκίες μας. Στις αρχές Δεκεμβρίου, στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας, ο Παναθηναϊκός έσπασε με 4-3 αίτητο σερί 4 ετών του Ολυμπιακού. Στο καθοριστικό διπλό παρέταξε τους Λεμπεσόν Κωνσταντινόπουλο, ενώ την τριάδα συμπλήρωσε ο Αγγελάκης. Οι Πειραιώτες στηρίχθηκαν στο φινάλε στους Οφτσάροφ Σταματούρο και στην τριάδα τους είχαν και τον Σγουρόπουλο. Τον Ιανουάριο στο Φιλίππιο της Βέρειας ανέλαβαν μόνο Έλληνες να βγάλουν την υψηλή ποιότητα των ντέρμπι και να ενθουσιάσουν το κοινό του αθλήματος. Στη νέα εντυπωσιακή και πολύ ωρη μάχη, νικητής με 4-3 αναδείχθηκε αυτή τη φορά ο Ολυμπιακός. Στο αποφασιστική σημασίας διπλό βασίστηκε στους Σγουρόπουλο Σταματούρο και είχε επίσης στη σύνθεσή του τον Τάσο Ρινιώτη. Ο Παναθηναϊκός διεκδίκησε στο τέλος τη νίκη με τους Γκιόνι Κωνσταντινόπουλο και στην τριάδα του είχε επίσης τον Αγγελάκη. Στην υπόλοιπη πορεία τους οι βασικοί διεκδικητές της πρωτιάς είχαν εξίσου θετικό απολογισμό. Στο πρωτάθλημα των 8 ομάδων σημείωσαν 13 νίκες με σαφή υπεροχή απέναντι στους αντιπάλους τους και είχαν μόλις αυτήν την μία ήττα στους μεταξύ τους αγώνες με 4-3. Στο τέλος των 2 γύρων μάζεψαν από 27 βαθμούς και ο Ολυμπιακός βρέθηκε στην πρώτη θέση, αλλά επειδή ήταν καλύτερο στο σύνολο των σετ από τις δικές τους κόντρες. Πήρε 31 έναντι 29. Απόλυτη ισορροπία ανέδειξαν τα ντέρμπι των 2 γύρων, άντε να ρισκάρεις προβλέψεις για την έκβαση του τελικού. Ο Ολυμπιακός επιζητά τον τρίτο σερί τίτλο του και τον 17ο στην ιστορία του. Ο Παναθηναϊκός έχει το τεράστιο κίνητρο να γυρίσει στην κατάκτηση πρωταθλημάτων μετά από 49 ολόκληρα χρόνια. Το 11ο και τελευταίο ως τώρα το πήρε το 1975. Τον Μάιο του 2022 η συνάντησή του στον τελικό των play-off ήταν η μοναδική στην περίοδο, διότι με τις επιδράσεις του κορονοϊού είχαν αποφασιστεί όμιλοι στην πρώτη φάση και σε αυτούς ανέλαβαν επικεφαλής οι δύο ομάδες.
Βεβαίως, έχει συμβάλει και η επιτραπέζια αντισφαίριση στο να αναπτυχθεί ο θρύλος των παραδοσιακών αντιπάλων, αφού και εδώ οι αναμετρήσεις τους χρονολογούνται από πολύ πίσω και ειδικά εκείνες της δεκαετίας του 70 είχαν γράψει ιστορία. Ο επίλογος της Α1 κατηγορίας και γενικά των φετινών διασυλλογικών πρωταθλημάτων της ΕΦΟΕΠΑ περιλαμβάνει και το μικρό τελικό μεταξύ του Πέρα Αθηνών και της ΑΕΚ. Μικρός φυσικά, μόνο κατ' όνομα, διότι και εκεί θα τα πούν δύο ιστορικά και μεγάλα σωματεία. Αρκεί να θυμίσουμε ότι η ΑΕΚ κατέκτησε δύο πρωταθλήματα Ελλάδος στο πολύ κοντινό παρελθόν, το 2019 και το 2020, ενώ το Πέρα κατέχει το πανελλήνιο ρεκόρ τίτλων με 18. Ο τελευταίος του καταγράφηκε το 2015. Φέτος, στην κανονική διάρκεια, το Πέρα κατέλαβε την τρίτη θέση με 23 βαθμούς και η ΑΕΚ την τέταρτη με 22. Στους δύο γύρους του πρωταθλήματος είχαν δύο συναρπαστικές μεταξύ τους αναμετρήσεις και αυτές οι ομάδες. Το Πέρα αποδείχθηκε ικανότερο στο διπλό και με τους Πετιό Κράστεφ Χρήστο Χριστόνοφ έφτασε και τις δύο φορές στην επικράτηση με 4-3. Στα καθοριστικά παιχνίδια η ΑΕΚ έχει χρησιμοποιήσει δύο διαφορετικά δίδυμα ξένων. Του Σάντον Χόρτ Αντουάν Ντογέν στον πρώτο γύρο και του Σιμών Άρβιτσον Χόρτ στον δεύτερο. Το Πέρα στηρίζεται και στο Στράτο Δαμιανή, η ΑΕΚ διαθέτει και τους Αλέξανδρο Μαδέση, Ιάκωβο Αϊβατίδη. Νωρίτερα από τον τελικό, την 3η 25 Ιουνίου στις 4 το απόγευμα λοιπόν, θα αρχίσει ο αγώνας για το χάλκινο μετάλλιο και προμηνύεται επίσης αμφίροπος. Ελάτε στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας, καθίστε αναπαυτικά στην κερκίδα ή αν δεν μπορείτε πάρτε τη θέση μπροστά από το κομπιούτερ σας και απολαύστε σπουδαίες αναμετρήσεις, ελπίζοντας να σας δώσουν όσο γίνεται περισσότερες συγκινήσεις. Οι αγώνες θα μεταδοθούν απευθείας από το κανάλι gre78.tv του ομίλου Kus Group στο YouTube.